Καλημέρα. Πού θα πας? Hey, ντομάτα, γύρισες? Μα δεν είμαι ντομάτα. Μα τι είσαι? Είμαι ένα ροδοκόκκινο μήλο. Ό,τι και να είσαι, να σου γνωρίσω ένα φίλο μου. Όχι, να μου γνωρίσει κανέναν. Μη φωνάζεις, δεν με νοιάζει. Μη φωνάζεις σου λέω. Δεν με νοιάζει σου λέω. Ωχ, νομίζω ότι την έχεις τιμώσει με τις φωνές σου. Ωχ, τι ήταν αυτό? Την πάτησες. Κάποιος θα πάθει κακό.